Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι, σήμερα βρίσκομαι στο πέραμα Μιλοποτάμου και θα πάω να φάω σε ένα μαγαζί που λέγεται Γυροβολιές. Είναι μια οικογενειακή επιχείρηση, είναι ένα σουβλατζίδικο και θα πάω να δοκιμάσω τα σουβλάκια τους. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Εδώ το πέραμα είναι μια κομμόπολη η οποία έχει από όλα τα μαγαζιά. Περίπου 1.500 μόνιμους κάτοικους. Διαθέτει κέντρο υγείας, είναι εδώ λίγο πιο κάτω. Έχει πάρα πολλά σούπερ μάρκετ, μαγαζιά, ό,τι θέλεις έχει. Επίσης έχει γυμνάσιο, λύκειο, δημοτικό. Ευχαριστώ. Ήρθαν οι πίτες. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με το γύρο. Η πατάτα είναι φρέσκια. Και είναι τεράστια η πίτα. Παναγία μου. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε την πρώτη μπουκιά. Ωπω, τεράστια. Είναι από τις μεγαλύτερες που έχω φάει εδώ. Εδώ στην Κρήτη. Πεντανόστιμη. Ωπω. Και η πίτα είναι πολύ μαλακιά. Γιαούρτι. Η ντομάτα είναι κρυμμένη μέσα. Κρεμμύδι. Πάρουμε άλλη μια μπουκιά και μετά θα ανοίξουμε το σουβλάκι. Πολύ νόστιμη. Μπράβο. Λοιπόν, την άλλη πίτα την πήρα χωρίς πατάτες. Λοιπόν, χοιρινό καλαμάκι. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Δεν ξέρω αν έχει ντομάτες κρεμμύδι. Νόστιμο και το σουβλάκι. Το καλαμάκι εννοώ. Έχει κρεμμύδι, το βλέπω. Λοιπόν, είπαμε Γυροβολιές, λέγεται το μαγαζί. Και είναι δίπλα από το κέντρο υγείας Περάματος. Λοιπόν, τιμούλες. Όλες οι πίτες έχουν 3 ευρώ. Είτε είναι γύρος, είτε είναι το καλαμάκι το χοιρινό μες στην πίτα, είτε είναι κοτόπουλο. Τις έχουν όλες 3 ευρώ. Είναι η χαμηλότερη τιμή, πιστεύω, παντού. Δεν έχω ξαναφάει πίτα με 3 ευρώ τώρα φέτος. Πολύ καλή ποιότητα, γευστικά, δεν ξέρω τι άλλο να πω. Ποιότητα, τιμή, ποσότητα. Τι άλλο θες. Πιούμε και το νεράκι μας. Στην υγειά σας. Λοιπόν, δεν χρειάζεται να φάω άλλο. Αυτό που ήθελα το πέτυχα. Να είστε καλά. Μέχρι την επόμενη φορά, αγαπημένοι μου φίλοι, να προσέχετε και θα τα ξαναπούμε. Γεια σας.